συναντήσουμε τον κύριο Κάρολο Παπαδά, καθηγητή Μάρκετινγκ του Πανεπιστημίου του York. Γεια σας κύριε Παπαδά, ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε κοντά μας. Καλημέρα σας κυρία Ακρίβου. Λοιπόν, δεν ξέρω πώς βλέπετε πλέον την κατάσταση. Νομίζω ότι όσο περνούν οι μέρες, κύριε Παπαδά, τα σενάρια χειροτερεύουν όλο και περισσότερο. Αν και στην αρχή του πολέμου οι αναλύσεις ήταν πολύ, τέλος πάντων θα τις χαρακτήριζα αισιόδοξες, τώρα βλέπουμε όσο περνούν οι μέρες όλο και πιο μαύρα σενάρια, κύριε Παπαδά, σωστά? Ακριβώς, σωστά. Καταρχάς να δούμε μία μάκρο εικόνα, ότι η διεθνής οικονομία δεν έχει ηρεμήσει από το 2019-2020 και μετά. Να πούμε επίσης, κυρία Ακρίβου, ότι το μοτίβο των συνεπειών που βλέπουμε στη διεθνή οικονομία από τον πόλεμο είναι περίπου το ίδιο με αυτό που βλέπαμε στις αρχές της πανδημίας, στην πολύ αρχή. Τι θέλω να πω? Θέλω να πω ότι διαταράσσεται το διεθνές εμπόριο γιατί όλα είναι πιο ακριβά, πιο αβέβαια, λιγότερο ασφαλή και πιο ασταθή. Δηλαδή, ο τέλειος συνδυασμός για να σοκάρεται η αγορά. Και παρατηρούμε ότι είναι η διεθνής αγορά σε ένα συνεχόμενο stress test, δεν σταματάει να κινείται, αλλά γίνεται πιο ακριβή και για τις επιχειρήσεις και για τους καταναλωτές. Και σημειώνουμε επίσης αυτό που συμβαίνει συνήθως με τις ενεργειακές κρίσεις, αν και αυτή δεν είναι μια κλασική ενεργειακή κρίση, γιατί είναι πολύ ορατά τα αποτελέσματα, αυτά που βλέπουμε σε όλους μας, είναι στις τηλεοράσεις μας και παρακολουθούμε αυτή την κρίση όπως συμβαίνει, να πούμε ότι υπάρχει μια χρονική υστέρηση. Δηλαδή, αυτό που συμβαίνει σήμερα, ένα πλήγμα που θα συμβεί σήμερα, σε μια εγκατάσταση πετρελαίων σε μια χώρα, τις συνέπειες θα τις δούμε μερικές εβδομάδες αργότερα εμείς. Και θα έχουμε κλιμακωτές συνέπειες. Και το λέω αυτό, κυρία Ακρίβου, γιατί πρέπει να προετοιμαζόμαστε σωστά και οι κυβερνήσεις και οι επιχειρήσεις. Γιατί τι θα γίνει στο τέλος θα βλέπουμε ήδη οι αεροπορικές εταιρείες έχουν ανακοινώσει αυξήσεις στα εισιτήρια και στα ναύλα. Θα δούμε σιγά σιγά και τα ακτοπλοϊκά. Δηλαδή δεν κάνω κάποια ιδιαίτερη πρόβλεψη εδώ. Είναι ακριβώς επειδή δεν υπάρχει προβλεψιμότητα, έτσι αντιδρούν οι αγορές. Αλλά και θα δούμε αυτό μετά, οι επιχειρήσεις να απορροφούν το κόστος όσο μπορούν και μετά πού θα μετακυληθεί? Θα μετακυληθεί στον τελικό καταναλωτή, όπου θα βλέπουμε να είναι ακόμα πιο ορατή η ακρίβεια και στην καθημερινότητα μας πιο πολύ, όπως είναι για το πετρέλαιο και στα καύσιμα αυτές τις ημέρες και το βλέπουμε στα αυτοκίνητα παντού διεθνώς. Οπότε αυτό θα δούμε μετά, θα περάσει πολύ πιθανόν και στο ράφι. Και εδώ επιχειρήσεις να πούμε ότι από τη μία μεριά δοκιμάζονται πάρα πολύ, γιατί αυτό συνεπάγεται πάγωμα επενδύσεων, πάγωμα σχεδίων. Η εφοδιαστική τους αλυσίδα διαταράσσεται αν δεν έχουν διασπορά ρίσκου και κινδύνου, εξαρτώνται από συγκεκριμένους προμηθευτές. Και παράλληλα, η ψυχολογία του καταναλωτή. Σωστά. Είμαστε εκτεθειμένοι στην ενημέρωση που έχουμε, το οποίο άμεσα επηρεάζει την ψυχολογία μας, τις αγορές μας, που μπορούμε να τις αναβάλουμε, και όλο αυτό μας κάνει πιο διστακτικούς στις αγορές που έχουμε. Αυτό βλέπουμε και με δείκτες βέβαια και στη Βρετανία, να σας πω, γιατί έχουμε και το υψηλό το κόστος της κρίσης, αλλά η Βρετανία είναι και πιο, αν θέλετε, εκτεθειμένη στην κρίση, γιατί δεν έχει κάποιο σύμπλαγμα δυνάμεων όπως την Ευρωπαϊκή Ένωση και παράλληλα μετά τον Brexit ακόμα βρίσκει τα πατήματά της στην αγορά. Και μάλιστα βγήκε και η έκθεση του ΟΣΑ πρόσφατα, όπου δείχνει ότι θα έχει την ασθενέστερη ανάπτυξη μετά την Ιταλία μέχρι το τέλος του χρόνου. Και επίσης γι' αυτό λέγεται... Θεωρείτε ότι η ευρωπαϊκή, γιατί το θέμα είναι ότι όλα αυτά θα τα δούμε και όπως το είπατε ακριβώς, δεν είστε μάντης, αλλά είναι η φυσική εξέλιξη όλων αυτών που μας, είναι η φυσική εξέλιξη όλα αυτά που μας περιγράψατε, είναι αυτό που θα πρέπει να περιμένουμε. Ουσιαστικά το θέμα είναι πόσο έτοιμες είναι οι ευρωπαϊκές, για παράδειγμα, οικονομίες. Μας λέτε για την Μεγάλη Βρετανία, που είναι λίγο διαφορετική η οικονομία εκεί, γιατί ψάχνει τα πατήματά της. Στην Ευρώπη τι γίνεται? Και σήμερα μάλιστα είχαμε, κύριε Παπαδά, επειδή έχει και ένα έκτακτο Eurogroup, είχαμε και ένα κατηγορηματικό όχι από την Κομισιόν στο έγγραφο που παρουσίασε στο Eurogroup όσον αφορά τη ρήτρα διαφυγής. Τι λέει η Κομισιόν? Λέει όλα τα κράτη-μέλη θα πρέπει προς το παρόν να ενεργήσετε με τις δικές σας και μόνο δυνάμεις και όχι με
ευρωπαϊκά κονδύλια ή να υπάρχει, ξέρω εγώ, κάποια ρήτρα διαφυγής ώστε να εξαιρεθούν αυτές οι δαπάνες από τους προϋπολογισμούς σας. Είναι οι ευρωπαϊκές οικονομίες σε αυτή τη θέση? Γιατί πλέον βλέπουμε πολλές χώρες. Βλέπω και τις προβλέψεις για πολλές, μιλάμε για πληθωρισμό, για άλλες μιλάμε για ψαλίδισμα της ανάπτυξής τους ή και για άλλες ακόμη και βαριές οικονομίες να μιλάμε ότι μπορεί να περάσουν ακόμη και σε ύφεση. Όλα αυτά όμως τι σημαίνουν? Θα μπορέσουν τελικά οι ευρωπαϊκές οικονομίες να μπορέσουν να αντέξουν όλο αυτόν τον, τέλος πάντων, τον Αρμαγεδόνα τον οποίο βλέπουμε ή που έρχεται? Δεν ξέρω. Η άποψή μου είναι ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να μείνει στην ένωσή της, γιατί δοκιμάζεται φυσικά η συνοχή της, δοκιμάζονται οι κυβερνήσεις, δοκιμάζονται πολιτικά μέσα οι χώρες εσωτερικά από την αντιπολίτευση και φυσικά είναι μια κρίση συστημική αυτή που διαταράσσει επίσης και σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Κοιτάξτε, αυτό θα δούμε και σήμερα πιστεύω στο Eurogroup. Δηλαδή στο Eurogroup θα κατατεθούν οι απόψεις εις ό,τι αφορά τα καλύτερα σενάρια και τα δυσμενέστερα σενάρια και πώς θα αντιδράσουν. Θα κάνουν ένα σενάριο planning ουσιαστικά. Θα μιλήσουν και για την ενεργειακή κρίση και αντιλαμβάνουμε όμως την ανησυχία, γιατί τα χρήματα που θα δοθούν από κάπου θα τα στερηθούν οι ευρωπαϊκές χώρες και η Ευρωπαϊκή Ένωση από κάποιες επενδύσεις. Οπότε πρέπει να δοθούν πολύ συγκεκριμένα και με έναν τρόπο που να έχει μια λογική. Για να απορροφηθούν οι κραδασμοί. Αλλά θα πρέπει όμως να πούμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει εκπαιδευτεί σε τέτοιου είδους Eurogroup, όπως θα δούμε σήμερα, από την πανδημία. Που ήταν η μεγαλύτερη κρίση που έχουμε αντιμετωπίσει. Οπότε θεωρώ ότι είναι λίγο νωρίς ακόμα για να δούμε και ίσως κάποιες διαρροές που υπάρχουν για να διαμορφώσουν το κλίμα για το Eurogroup. Οπότε και αυτό να μην το αμελούμε. Αλλά πρέπει να αντιδράσει ομαδικά ως Ένωση και να πάρουν πολιτικές οι οποίες να συνιστούν την ψυχραιμία, να υπάρχει ψυχραιμία και σε επιχειρήσεις, να πάρουν ψυχραιμία και στους πολίτες και να πάρουν αποφάσεις οι οποίες πραγματικά θα θωρακίσουν τις οικονομίες, χωρίς όμως να δοθούν χρήματα με τρόπο που να μην είναι σωστός και δόκιμος. Ναι, εντάξει, γιατί είναι και οι αγορές οι οποίες καιροφυλακτούν, οπότε νομίζω οτιδήποτε σε βγάζει από την δημοσιονομική πειθαρχία, νομίζω ότι και οι αγορές στο μέλλον θα σε τιμωρήσουν. Πολύ σωστά. Και αυτό θα είναι επίσης το επίκεντρο σήμερα. Ποια θα είναι, θεωρώ, τα δημοσιονομικά μέτρα που πρέπει να πάρει η Ευρωπαϊκή Ένωση για αυτή την κρίση. Απλά να μην ξεχνάμε ότι η ανθεκτικότητα πλέον είναι το μόνιμο ζητούμενο σε μια μόνιμη κρίση και μόνιμη αβεβαιότητα που υπάρχει. Οπότε είναι σημαντικό να υπάρχει, όχι να γίνονται αυτές οι συζητήσεις απλά στο περιθώριο εξελίξεων, αλλά πλέον να είναι κεντρική στρατηγική για τις χώρες και για την Ευρωπαϊκή Ένωση το πώς θα θωρακιστεί η ανθεκτικότητά τους. Γιατί πλέον αυτή είναι η νέα πραγματικότητα, φοβάμαι. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Παπαδά, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε εμείς